είναι ή καλοκαίρι είναι, απλώς αυτό που αλλάζει είναι ότι οι εξωτερικές συνθήκες, ας πούμε, το χειμώνα είναι πολύ πιο άγριες, πολύ πιο σκληρές, οπότε ο ορυχισμός μας πρέπει να είναι και αυτός ανάλογος με το κρύο που θα αντιμετωπίσουμε. Σαφώς το καλοκαίρι οι συνθήκες είναι πιο ευνοϊκές, μπορεί να μην χρειάζεται τόσο πολύ ορυχισμός, αλλά το σίγουρο είναι ότι εάν χρειαστεί να διανυτερεύσουμε έξω σε υψόμετρο ή στο βουνά πάνω, έχει αρκετό κρύο. Ακόμα και τους καλοκαιρινούς μήνες, ο εξοπλισμός μας είναι ανάλογος με αυτόν που θα έχουμε και το χειμώνα. Δηλαδή, μου έχει τύχει εμένα να διανυτερεύσω στον βράχο πάνω και μαζί μου κουβάλαγα αντιαμενικό, αντιάβροχο και σίγουρα ένα πολύ μικρό βεστάκι, δηλαδή ένα πούπουλο. Κάποιος θα το θεωρούσε τρελό, λες που πας το καλοκαίρι, φούσε με σορτσάκια, κοντομάνικα. Να ξέρετε ότι αν διανυτερεύσετε έξω, λόγω του υψομέτρου η θερμοκρασία πέφτει, οπότε ο ορυχισμός δεν σημαίνει ότι δεν χρησιμοποιείται και το καλοκαίρι του χειμερινού. Λοιπόν, θα τα χωρίσουμε σε τρία θέματα. Είναι ο προσωπικός εξοπλισμός, ο ορυχισμός και ο εξοπλισμός διανυτέρευσης. Είναι τρεις κατηγορίες. Θα ξεκινήσω με τον προσωπικό εξοπλισμό ή για μονοήμερη ή πολυήμερη δραστηριότητα, έτσι. Δηλαδή, αν θέλουμε να διανυτερεύσουμε έξω ή να κάνουμε μία μονοήμερη, να προσεγγίσουμε μία κορυφή και να γυρίσουμε πίσω στη βάση μας. Και τη σκηνάμε το σακίδιο, το οποίο μπορεί να είναι από 35 έως 60 λίτρα. Σε κάποιο σημείο βλέπουμε το πώς τοποθετούμε τα ρούχα, ήταν και η αφίσα που είχαμε στην ενημέρωση, στο Facebook, δηλαδή το πώς τοποθετούμε κάποια πράγματα μέσα στο σακίδιο. Καλό είναι τα πράγματά μας να είναι τοποθετημένα έτσι, ούτως ώστε να μπορούμε εύκολα να πάρουμε από μέσα, γρήγορα μάλλον, μία αλλαξιά αν είμαστε υγρωμένοι και να μπορέσουμε να βάλουμε κάτι πιο ζεστό επάνω μας, να μην κρυώσουμε. Και άλλο ένα είναι να τα τοποθετούμε έτσι ώστε να έχουμε κάποιες σακούλες σε τυχόν που μας πιάσει μια βροχή. Δηλαδή αυτό είναι μια μέθοδος που κρατάμε στεγνά τα ρούχα μας, οτιδήποτε είναι. Από το υπνόσακο, το εξωτερικό κάλυμα ή κάποιο κάλυμα πίβισακ του υπνόσακου, το πούπουλο, τα ρούχα, ακόμα τα διάβροχο, τα γάτια, κάλτσες, ακόμα και σόροχο, έτσι. Μπορούμε να έχουμε μέσα σε σακουλίτσες. Όλα αυτά τα κρατάμε στεγανά με μια σακούλα και τοποθετούμε τα ελαφριά χαμηλά, στα χαμηλά επίπεδα, στο ρομάδο του σακιδίου και τα βαριά όσο πάμε πιο ψηλά. Δηλαδή, σαφώς, εντάξει, αν έχουμε και κάποια εξόρμηση για αναρρίχηση σκαρφάλωμα, σαφώς όλα τα υλικά που είναι βαριά τα κρατάμε στο πιο ανώτερο επίπεδο του σακιδίου. Αυτό ώστε να μπορούμε να μην καταπονείται η μέση μας, διότι όλο το βάρος μας πέφτει στη μέση και πίσω στους ραχιαίους και μπορούμε να έχουμε καλύτερο έλεγχο του σακιδίου. Να είναι καλά εφαρμοσμένο επάνω μας, όπως βλέπετε και ο άνθρωπος αριστερά που το φοράει. Λοιπόν, τι θα πρέπει να προσέξουμε? Να νιώθουμε ότι το βάρος στηρίζεται στο μεγάλο βαθμό στα τρεξόποντα οστά, εδώ, δηλαδή στη λεκάνη. Να νιώθουμε ότι το βάρος πέφτει εδώ. Ούτε πολύ ψηλά, ούτε πολύ χαμηλά, να μας τρίβει. Συνήθως πέφτει εδώ, στα οστά της λεκάνης. Δηλαδή, οι μάντες που έρχονται γύρω από τη μέση μας στηρίζονται εδώ στα οστά της λεκάνης, στα οστά. Να μην όμως έχουμε και πολύ μεγάλη πίεση στους ώμους, έτσι. Να μην δεχόμαστε, δηλαδή μην σφίξουμε τόσο πολύ ώστε να μας πιέσει τους ώμους. Να είναι έτσι ώστε να μπορούμε εύκολα να κάνουμε κινήσεις. Να είναι σε ασθενή επαφή με το σώμα μας και αυτό γιατί μας βοηθάει να έχουμε καλύτερα στον έλεγχο σε καταβάσεις που κάνουμε. Δηλαδή το κέντρο βάρους μας δεν μετατοπίζεται λόγω της μη καλής εφαρμογής του σακιδίου. Εάν το σακίδιό μας είναι προς τα έξω και μετατοπίζεται, οπότε μας παρασέρνει και εμάς. Υπάρχει περίπτωση, την έχω πατήσει και εγώ προσωπικά, δεν το είχα βάλει τόσο καλά,
ούτως ώστε το ίδιο το σακίδιο με παρέσυρε. Εκείνη τη στιγμή ήμουνα στη Σάρα πίσω από την Καμίλα, στο καρτερό συγκεκριμένα και πιο πέρα πηγαίναμε για σκαρφάλωμα και χώθηκε το πόδι μου μέσα σε πιο βαθύ επίπεδο, ούτως ώστε γύρισε το πόδι μου και από εκεί και πέρα δεν μπορούσαμε να κάνουμε, δηλαδή είχα σοβαρό πρόβλημα τραυματισμού. Αυτό διότι με παρέσυρε το σακίδιο, έφυγε το σακίδιο. Δηλαδή πολύ απλά πράγματα, οπότε στις απότομες κινήσεις δεν μας παρασέρνει το σακίδιο ώστε να γυρίσουμε. Οπότε το εφαρμόζουμε πάρα πολύ καλά επάνω μας. Και να μην μας ενοχλεί κατά την άρση του μυρού, όπως ανεβαίνουμε σε μια απότομη σκάλα. Δηλαδή να μπορούμε εύκολα, έτσι, να μην μας ενοχλεί στον μυρό, το σακίδιο. Αυτά είχα να πω για το σακίδιο. Τώρα φορώντας τοποθετούμε τον υπνόσακο και όλα αυτά τα πιο ελαφριά υλικά στον πάτο του σακιδίου και πάντα αν έχουμε σάκωση πίεσης, αυτό μας βοηθάει στο να χωρέσουν και άλλα υλικά μέσα, ανάλογα αν έχουμε μικρό σακίδιο. Αν έχουμε 35 λίτρα, που το έχουν για μονοήμερη εκδρομή, έτσι, καλό είναι να μονοήμερη. Συνήθως δεν παίρνουμε σακίδιο στη μονοήμερη, αλλά ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Αναλόγως, δηλαδή, τι είναι αυτό που πας να κάνεις, αν είναι κάτι απλό, κάτι εύκολο, αλλά άμα είναι κάτι πολύπλοκο, ακόμα και στη μονοήμερη, σκεφτόμαστε να έχουμε και ένα μικρό, αν έχουμε τη δυνατότητα, ένα πολύ μικρό υπνόσακο. Ας είναι μέχρι και 0 βαθμούς ή συν 5 βαθμούς. Σε περιπτώσεις που κάτι γίνει, κάτι συμβεί και θέλουμε όντως να διανυκτερεύσουμε έξω. Λοιπόν, στον πάτο βάζουμε τη σκηνή ή άλλο μεσαίου βάρους εξοπλισμό. Σαφώς το αντίσκηνο, επειδή έχει κάποιο βάρος και αν είναι 2 ή 3 ατόμων, καλό είναι να μοιράζουμε. Ας πούμε, κάποιος να πάρει το εξωτερικό κάλυμα, κάποιος το εσωτερικό και κάποιος τις μπανέλες και τα πασαλάκια. Δηλαδή, καλό είναι να μοιράζεται το βάρος σε κάθε. Και βάζουμε και το βαρύτερο εξοπλισμό πιο πάνω, κοντά στην πλάτη και στο ύψος των ώμων, εδώ. Δηλαδή, περίπου βάζουν τα πιο βαριά. Έτσι. Συνήθως είναι τρόφιμα, καύσιμα, γκαζάκια ή οτιδήποτε άλλο. Αν έχουμε, ας πούμε, και σας είπα και για αναρρίχηση, υλικά. Οπότε πάνω από το ύψος των ώμων, μέχρι άντουνα, βάζουμε το ελαφρύτερο εξοπλισμό. Συνήθως βάζουμε το κάριματ, ας πούμε, βάζουμε το στρωματάκι. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι για το σακίδιο. Τώρα οι μπότες. Οι μπότες για την πεζοπορία. Είναι στον προσωπικό εξοπλισμό. Αναλόγως την εξόρμηση που θα κάνουμε, διαλέγουμε και το ανάλογο μποτάκι. Αν είναι κάτι που είναι πολύ απλό, έτσι, ένα απλό μποτάκι το οποίο δεν μας καλύπτει τον αστράγαλο, έτσι, ο αστράγαλος μένει έξω, ή μη μποτάκι, αν μας καλύπτει το μισό του αστραγάλου μας βοηθάει ώστε να έχουμε ελαφρές πεζοπορικές αναβάσεις. Σε πολύ προσιτά μονοπάτια, δηλαδή τα μονοπάτια να είναι τόσο καθαρά, ώστε να μπορούμε εύκολα, ακόμα και με ένα ελαφρύ παπούτσι, να μπορούμε να περπατήσουμε άνετα. Εάν το μονοπάτι αρχίζει να γίνει πιο κακοτράχαλο, σαφώς το μποτάκι που καλύπτει τον αστράγαλο, πάνω από τον αστράγαλο, είναι η καλύτερη περίπτωση για να αποφύγουμε κάποια ατυχήματα ώστε να μας γυρίσει το πόδι και να έχουμε προβλήματα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση που μου γύρισε το πόδι, δεν φορούσα μποτάκι. Αν φορούσα μποτάκι, δεν θα μου γύριζε το πόδι. Φορούσα απλό παπούτσι προσέγγισης, ονομάζονται αυτά, approach. Είναι μια καινούργια ονομασία. Στο οποίο, ας πούμε, μου γύρισε το πόδι. Και οι μπότες, οι αρβίλες, οι καθαρά χειμερινού βουνού, οι οποίες είναι ακόμα πιο ενισχυμένες. Ο κύριος Γαλάνης, μπορείτε να περάσετε. Λοιπόν, ναι. Οι οποίες είναι και πιο ενισχυμένες, με υλικά, ας πούμε, από μεμβράνη Gore-Tex ή υλικό όπως είναι το Prima Love, με πολύ ενισχυμένη σόλα Vibram, δηλαδή για κακοτράχαλα σκληρά μονοπάτια, για σκαρφάλωμα σε πάγους ή σε ορθοπλαγιές. Λοιπόν, το μπατόν, έτσι, όλοι ξέρουμε τα τηλεσκοπικά μπατόν που χρησιμοποιούμε για τη πεζοπορία.
Τα παλιότερα χρόνια δεν χρησιμοποιούσαν μπατόν. Δηλαδή το είχαν σαν ότι να τα κουβαλάω τώρα, και όμως είναι μια πολύ καλή περίπτωση. Μας βοηθάει στις καταβάσεις συνήθως, όπου πριν ακόμα θέλουμε να κατεβούμε ένα σκαλοπάτι ή κάποιο μονοπάτι απότομο, στηριζόμαστε με τον μπατόν, το βάζουμε, το προεκτείνουμε μπροστά μας, μας βοηθάει και μας κρατάει ώστε να μην καταπονούν τα γόνατα. Τα μπατόν ακόμα και στο τρέξιμο που κάνουμε, το ορεινό τρέξιμο, μας βοηθάνε και στην ανάβαση και στην κατάβαση. Είναι πολύ καλό μέσο ώστε να μας βοηθήσει και να μας στηρίξει όταν κουβαλάμε πολύ βαριά υλικά στο βουνό. Προχωράμε, είναι το παγούρι, έτσι. Όλοι ξέρουμε τα παγούρια. Μπορεί να έχουμε οποιοδήποτε παγούρι. Απλώς κάποια παγούρια είναι πολύ καλά ενισχυμένα, τόσο ώστε να μην χτυπήσει κάπου ή μας τρυπήσει ή μας ανοίξει μέσα στο σαρκίδιο. Εντάξει, εγώ ας πούμε χρησιμοποιώ και φιαλωμένο νερό. Συνήθως κοιτάω το μπουκάλι να είναι ενισχυμένο, να μην παίρνω απλό μπουκάλι και να μπορεί να μου τρυπήσει μέσα. Ή έχω ένα ενισχυμένο παγούρι της αγοράς. Και τα φλασκιά. Συνήθως τώρα κάποιοι για μονοήμερες εκδρομές τους αρέσει να έχουν το φλασκί. Δηλαδή, ανά πάσα στιγμή τροφοδοτούνται με νερό κάθε 15-20 λεπτά. Και αυτό είναι καλό γιατί τις καλοκαιρινές περιόδους δεν χάνεις πολλά υγρά, αλλά δεν σκέφτεσαι, μωρέ, τώρα που να βγάλω το σακίδιο να πιω πιο πάνω νερό, πιο πάνω, και στην ουσία εσύ έχεις αφυδατωθεί, κάνεις καμιά μία-μισή ώρα να πιεις νερό και ήδη είσαι αφυδατωμένος. Ενώ έτσι με το φλασκί, λίγο νερό, αναπληρώνεις τα χαμένα υγρά και σαφώς είσαι και πολύ καλύτερα, έτσι, δεν αφυδατώνεσαι και δεν έρχεσαι στην περίπτωση που λέγαμε στους κινδύνους του βουνού να είσαι αφυδατωμένος και να δημιουργήσει προβλήματα στους υπόλοιπους. Πάμε στο καμινέτο. Είναι καμινέτα τα οποία είναι έτοιμα. Εγώ θα προτιμούσα τέτοιου είδους καμινέτα με προπάνιο βουκάνιο. Είναι πολύ καλύτερης απόδοσης στο βουνό και όχι το απλό γκαζάκι που έχουμε στην οικιακή χρήση. Θα προτιμούσα τα γκαζάκια αυτά της αγοράς που είναι για το βουνό. Είναι πιο εύχριστα, είναι πιο ελαφριά, ξεβιδώνουν γρήγορα, μπορείς να βάλεις οποιοδήποτε στόμιο ή μεγαλύτερη κουκάλα πιο δυνατή και νομίζω είναι πολύ καλύτερη η χρήση τους. Τα κουταλοπύρουνα και τα σκέτη, έτσι, του φαγητού. Μπορεί να είναι οτιδήποτε, ξέρω εγώ, μπορεί να θέλει ο καθένας, μπορεί να φέρει από το σπίτι του κουταλοπύρουνα ή να βράσει κάποια πολύ πιο ελαφριά έτοιμα για να... Και τα σκεύη, τα οποία είναι συνήθως ή αλουμίνιο ή ανοξίδωτα. Κάποια τώρα έχουν βγάλει και κράματα αλουμινίου, τα οποία είναι πάρα πολύ καλή περίπτωση για το μαγείρεμα. Η τροφή, βασικός παράγοντας στον εξοπλισμό μας, στη τροφή μας, ο καθένας μπορεί να πάρει ό,τι θέλει, από ξηρούς καρπούς, ενεργειακές μπάρες, σάντουιτς, οτιδήποτε είναι αυτό που θα του δώσει ενέργεια, έτσι, στην δραστηριότητα που θα κάνει. Οι μπάρες και οι ξηροί καρποί μας δίνουν άμεση ενέργεια. Δηλαδή, οι σταφίδες είναι πολύ καλό μέσο ώστε να η ποσοστό γλυκόζης που έχουν, ώστε να μπορούμε εύκολα να σταθούμε καλύτερα, εάν είμαστε εξαντλημένοι. Και τα ενεργειακά ροφήματα, τα οποία κατά τους καλοκαιρινούς μήνες μας βοηθάνε από τον υδρότα που χάνουμε και τα άλατα που χάνουμε, κάλιο, νάτριο, μαγνήσιο, μας αναπληρώνουν τους χαμένους ηλεκτρολίτες που χάνουμε. Να πάμε στα πολυεργαλεία. Καλό είναι να έχουμε ένα πολυεργαλείο για οτιδήποτε χρήση. Μια πένσα που αναδιπλώνει. Εγώ έχω, ας πούμε, μια πένσα που αναδιπλώνει και σε κάθε περίπτωση μπορώ να επισκευάσω κάτι ή όταν κάτι μου συμβεί. Ένα σουγιά, έτσι, ο ελβετικός σουγιάς. Σκάνει πολύ.
Σας κάνω μια παρέμβολη. Ναι. Το καλύτερο πολυεργαλείο σε μέγεθος είναι αυτό εδώ. Το βλέπετε. Το έχω πάντα μαζί. Έχει όλα όσα χρειάζεται. Έχει πένσα, είναι 8 ευρώ, έχει 80 ευρώ. Έχει πένσα, τσιμπιδάκι για τα νύχια, για τις αγγίδες δηλαδή, ψαριδάκι, κατσαβιδάκι, ανοίγει κονσέρβες, κάνει τα πάντα. Το μικρό πραγματάκι. Είναι φοβερό. Είναι πολύ εύκολα αυτά τα πολυεργαλεία. Μπορείτε να τα βρείτε σε οποιοδήποτε μέγεθος. Τώρα πλέον βγαίνουν και με ανοξίδωτα, ξέρω εγώ, ίνοξ ή τιτανίου ή δεν ξέρω, πολύ ελαφριά. Χρειάζεται δηλαδή να έχουν βάρος. Μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Σαφώς ο φακός κεφαλής, ένα βασικό στον εξοπλισμό μας, είναι ο φακός. Για μένα πάντα πρέπει, πριν φύγουμε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να ελέγξουμε είναι να δούμε αν έχουμε φορτίσει τις μπαταρίες ή αν είναι επαναπλέον, κάποιοι καινούργιοι είναι επαναφορτιζόμενοι. Ακόμα και αν είναι γεμάτος, του ξανακάνουμε μία φόρτιση, γιατί δεν ξέρουμε για πόση ώρα μπορεί να το χρειαστούμε. Δηλαδή για πόση ώρα μπορεί να είμαστε εκτεθειμένοι στο σκοτάδι και να θέλουμε να τον χρησιμοποιήσουμε. Καλό είναι άμα θέλουμε να έχουμε και, εάν παίρνει μπαταρίες, να πάρουμε και μία έξτρα μπαταρία. Καινούριες μπαταρίες να τις έχουμε μαζί μας. Καλό είναι. Ή συνήθως εγώ αυτό που κάνω είναι παίρνω ακόμα ένα μικρότερο φακό, πολύ μικρότερο φακό, μέχρι να πω ότι θα χρησιμοποιήσω για έκτακτες περιπτώσεις τον φακό μου. Η μάσκα του σκι είναι ένα βασικό εργαλείο, στις χειμερινές περιόδους, όταν έχουμε χιονοθύελες και δύσκολες συνθήκες στο βουνό. Τα γυαλιά ηλίου, έτσι, με κάποια απορρόφηση στην ακτινοβολία, UV, δηλαδή να είναι πιστοποιημένα τουλάχιστον, μην είναι τίποτα κινέζικα ή ξέρω εγώ, και αντί να μας προστατεύσουν, μας καταστρέψουν και τα μάτια. Σαφώς γιατί η ακτινοβολία είναι πολύ μεγαλύτερη στο βουνό, πόσο και όταν είμαστε και σε χιονισμένο περιβάλλον. Μου έχει τύχει σε περίπτωση να μην έχει καλής ποιότητας γυαλιά κάποιος σύντροφος στο βουνό και να έχει σοβαρά προβλήματα όρασης, δηλαδή άρχισε να τυφλώνεται. Ναι. Μετά από την έκθεση του 2 και 3 μέρες δεν αισθανόταν καλά. Ήδη ο αφιστοειδής άρχισε να έχει πειραχθεί και αυτός δεν είχε χάσει σχεδόν την όρασή του. Η πηξίδα, ένας χάρτης της περιοχής και σαφώς όλα αυτά τώρα έχουν έρθει να αντικατασταθούν έτσι με το GPS, το βασικότερο όργανο, για να πούμε ότι θα κάνουμε μια εξόρμηση. Σε πολλές περιπτώσεις μπορούμε να έχουμε και ένα και 2 GPS στην ομάδα ή αυτό, αν υπάρχει ένα GPS, καλό είναι 2-3 από εμάς να έχουμε μοιραστεί μερικές μπαταρίες σε περίπτωση που μας τελειώσουν και δεν μας απενεργοποιηθεί. Εγώ δηλαδή τα τελευταία χρησιμοποιώ μόνο GPS, δηλαδή πηξίδα και χάρτη. Ναι. Λοιπόν, το φαρμακείο, το βασικότερο έτσι, που πρέπει να έχουμε μέσα στο σακίδιό μας, το προσωπικό μας φαρμακείο. Εκεί μέσα είχαμε αναπτύξει την προηγούμενη φορά τι πρέπει να έχουμε μέσα στο φαρμακείο μας. Σαφώς γκάζες, οτιδήποτε αντισηπτικά ή για τσιμπήματα ή για οτιδήποτε άλλο. Ένα βασικό είναι το τσιπιδάκι που πρέπει να είναι μέσα στο, μας το είχε πει ο γιατρός μας. Αλουμινοκουβέρτα, έτσι μπορεί να την έχουμε μέσα στο φαρμακείο ή έξω στο φαρμακείο. Και διάβροχα σπίρτα. Καλό είναι να έχουμε ένα κουτάκι σπίρτα, δεν είναι τίποτα βάρος και υπάρχει μέσα στο σακίδιό μας. Και θα πάμε στο ρουχισμό. Να προσθέσω πριν από όλα αυτά και μία σφυρίχτρα καλό είναι να έχουμε μαζί μας. Υπάρχει μία σφυρίχτρα μέσα στο φαρμακείο ή οτιδήποτε θέλουμε μέσα στο σακίδιό μας. Έτσι. Να προχωρήσουμε στο ρουχισμό, το δεύτερο κομμάτι του εξοπλισμού και να ξεκινήσουμε από το θερμοϊσόρροπο. Είναι η πρώτη βάση, το πρώτο layer που λέμε, το βασικότερο για να μας κρατάει ζεστούς. Εξασφαλίζει την σταθερή θερμοκρασία του στόματος και δεύτερον στεγνώνει πολύ γρήγορα το ύφασμα. Έτσι, σε σχέση με κάποιο άλλο ύφασμα, βαμβακερό,
το οποίο θα μου σκέψει με τον υδρότα μας και δεν θα μπορέσουμε εύκολα να το στεγνώσουμε. Θερμοεισόρια υπάρχουν πολλά, μακριά, κοντά, έτσι, οτιδήποτε. Για οποιαδήποτε δραστηριότητα θέλετε, ας πούμε, να μην σας ζεσταίνουν ή πάμε από την άνοιξη προς το καλοκαίρι, έχουμε κοντομάνικα. Έτσι και όπως βλέπετε έχει και το πλεονέκτημα της αντιβακτηριακής ιδιότητας. Δεν αναπτύσσονται βακτήρια που αναπτύσσονται υδρότα. Στο δεύτερο στρώμα πάμε στα φλίσι Polartec. Έτσι είναι τα υφάσματα, αυτά είναι τα οποία έτσι, θα έχουμε δει, ρε παιδί μου, τα πρώτα φλίς που ήταν σαν γούνες. Έτσι. Τώρα πλέον αυτά αρχίζουν να φεύγει η γούνα τόσο πολύ και να γίνονται πιο, να μην έχουν τόσο πολύ τη γούνα σε φανή και να είναι πιο, ας πούμε, πιο μοντέρνα ή πιο εξελιγμένα, πιο λεπτά. Και αυτά είναι σε δύο μορφές, μπορούμε να τα βρούμε σε αμάνικο ή μακριμάνικο. Δηλαδή μπορούμε να φορέσουμε ένα αμάνικο το οποίο μας προστατεύει στο θώρακα και στην κοιλιά και μας αφήνει έξω τα μανίκια, ώστε να μπορεί εύκολα ο υδρότας να αποβάλλεται από δεξιά και αριστερά από τις μασκάλες μας. Εδώ έχουμε μία μίξη φλής Polartec και Primaloft ή πούπουλου. Πάλι υπάρχει μία προστασία στο κεντρικό, στον κορμό μας, έτσι, στο στήθος μας, στο στέρνο μας, που είναι το βασικό σημείο ώστε να μας κρατάει ζεστούς, και Polartec, δηλαδή φλής στα μανίκια, όπου εύκολα μπορεί ο υδρότας να αποβάλλεται από εκείνα τα σημεία που είπαμε από τις μασκάλες. Έτσι αυτό μας κρατάει ζεστούς και δεν υδρώνει και πάρα πολύ, έτσι, αποβάλλεται ο υδρότας. Δεν μουσκεύει το θερμοεσώρουχό μας που έχουμε μέσα. Θα προχωρήσουμε στα μπουφάν, στο πούπουλο το συνθετικό. Τώρα, το πούπουλο είναι αυτό που μας εξασφαλίζει την άμεση θερμότητα σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο θα το φορέσουμε, το feeling δηλαδή που έχει, αυτό είναι που μετρέται, το feeling στο πούπουλο, θα μας δώσει θα μας συγκρατήσει άμεσα τη θερμοκρασία που αποβάλλουμε εμείς από το σώμα μας. Έτσι, από τη στιγμή που θα την εγκλωβίσει μέσα σε εμάς, νιώθουμε πολύ γρήγορα ότι ζεσθενόμαστε. Οπότε είναι η πολύ καλή περίπτωση για άμεσα να μπορέσουμε να προστατευτούμε από το κρύο. Σε σχέση με το συνθετικό, το οποίο το feeling δεν είναι τόσο γρήγορα άμεσα, συνθετικό είναι αυτό εδώ, έτσι, το Primaloft. Δεν έχει άμεση αίσθηση ζέστης, αλλά ένα βασικό που έχει είναι ότι έχει αδιαβροχοποίηση. Δηλαδή μπορεί εύκολα, δεν βρέχεται εύκολα, δηλαδή σου κρατάει στεγνό, ενώ το πούπουλο, αν βραχεί, έχει αρκετά προβλήματα, χάνει τις ιδιότητες του, δεν μπορεί εύκολα να σε κρατήσει ζεστό. Μετά περνάμε στο πέμπτο στρώμα που είναι η μεμβράνη, η Gore-Tex. Μπορώ να κάνω μία για το πούπουλο το συνθετικό. Θα το αναλύσω και λίγο με τους υπνόσαρκους μετά. Εντάξει, τώρα άστο. Ναι, μπορεί να πω λίγο πιο παραπάνω. Εδώ. Η διαφορά ανάμεσα στο πούπουλο και στο συνθετικό, γιατί υπάρχει το συνθετικό, αφού υπάρχει το πούπουλο το οποίο μονώνει πολύ ωραία. Το πούπουλο είναι ένα φυσικό υλικό, το οποίο το εμποτίζουν αυτοί μέσα με κάποιες ουσίες για να πετύχουν μια σχετική αδιαβροχοποίηση. Όμως το πούπουλο είναι υδρόφιλο, πίνει νερό. Εάν ο υπνόσακος ή το μπουφάν φορέσεις υγραφεί, το πούπουλο σβολιάζει και δεν έχει καμία μονοτική ικανότητα. Αυτό είναι το πρόβλημα το μεγάλο. Ένα συνθετικό ρούχο ή ένα συνθετικό υπνόσακος, αν το βουτήξω σε ένα κουβά νερό και το στύψω καλά, χάνει μόνο το 20% της μονοτικής του ικανότητας. Είναι τεράστιο μέγεθος, έτσι. Δηλαδή, αν είχε, ας πούμε, μπορούσε να πάει -10, θα πάει -8. Το φαντάζεστε υγρό, μουσκεμένο, Αντίθετα, το πούπουλο με την υποψία της υγρασίας, αφενός μέσα δημιουργεί κρυστάλλους, οι οποίοι είναι θερμογέφυρες, αφετέρου το ίδιο δεν μονώνει. Δηλαδή, σε συνθήκες υγρές και ψυχρές ταυτόχρονα, είναι προτιμότερο το συνθετικό υλικό. Ενώ σε συνθήκες ξερές και πιο κρύες, σαφώς και υπερτερεί το πούπουλο.
Αλλά έχει και πουπουλένια που φάνε που είναι και αδιάβροχες χρόνους. Θα πάρει νερό μέσα στο πούπουλο. Δεν μπορεί να το αποκλείσει. Θα πάρει το πούπουλο. Συνήθως δεν έχει οι ραφές. Συνήθως παίρνει από τις ραφές. Στα σημεία που είναι οι ραφές. Μπορεί το υλικό αυτό να είναι αδιάβροχο, συνήθως δεν είναι pertex το υλικό. Το υλικό, ναι, σαφώς μπορεί να μην έχει αδιάβροχο, αλλά από τις ραφές, εκεί που είναι οι ραφές, μπορεί να πάρει νερό. Ας πούμε, αυτό το υλικό είναι και pertex και πριμαλό. Δηλαδή έχει. Γεια σας. Το δικό που έχουν pertex πολλές, αλλά μετά από ένα 20 μισάωρο, τεταρτάκι, συμπόρος του κόλλας, γίνεται. Πάντως σε υγρές συνθήκες δεν θα σας λειτουργήσει αυτό που σας λέω ο Βαγγέλης. Ναι, υπερτερούνται συνθετικά. Προηγουμένως είδαμε μια ταινία λίγο Βαγγέλη πριν έρθεις, εκεί είδατε οι συνθήκες ήταν τόσο κρυές που τα πούπουλα δουλεύουν πάρα πολύ. Δεν υπάρχει υγρασία στο κρύο. Δεν υπάρχει υγρασία, είναι όλα κρυσταλλοποιημένα. Εάν αυτό τώρα άμεσα γίνει κάτι και ζεσταθεί το περιβάλλον, όλη αυτή η υγρασία θα έχει πρόβλημα το. Δηλαδή, αν έχει πολύ ημέρες διανυκτερήσεις, που λέει για υπνόσεφο και δεν μπορείς να το στεγνώσεις ανάμεσα, έχει πρόβλημα. Το έχω ζήσει εγώ αυτό. Σε μένα δηλαδή, αν διανυκτερήσεις 2 και 3 μέρες και δεν μπορείς να το στεγνώσεις ενδιάμεσα, αρχίζει και μαζεύει νερό μας ο υπνόσεφος. Εδώ βλέπουμε τη μεμβράνη την Cortex που όλοι ξέρετε, όλοι θα έχετε ακούσει. Είναι αυτή η μεμβράνη η οποία δεν μας επιτρέπει έτσι, να διαπνέει, δηλαδή να αποβάλει τον υδρότα μας, αλλά απαγορεύει στο να μπορέσει να μπει μέσα η βροχή, δηλαδή μας κρατάει σε μια διαβροχοποίηση. Περιέχει ένα 1,4 δις πόρους ανά κυβικό, ανά τετραγωνικό σαντιμέτ, έτσι ώστε μας διευκολύνει στο να μπορούμε εύκολα να αποβάλουμε την υγρασία που έχουμε εμείς από τον υδρότα μας και να μην μας κρατάει υγρούς κατά την δραστηριότητά μας. Συνήθως αυτή όταν είναι αναρρίχηση, υπερπάτημα ή οτιδήποτε έτσι. Και βέβαια τέλεια, ας πούμε, δεν είναι σε πολύ μεγάλη σε έντονη υγροπόθεση, δεν θα βάλει νερό κι αυτή, έτσι, δεν είναι ας πούμε, το τέλειο υλικό ώστε να μας προστατεύσει. Γι' αυτό και αυτή λειτουργεί πάλι σε πολύ έτσι, ξερές συνθήκες κρύου που δεν έχει τόσο πολύ υγρασία. Εδώ έχουμε το σκούφο ή την κορδέλα μας, έτσι, ή το μαντίλι που φοράμε συνήθως αυτά που λέμε τα μπαφ, τα γάτια σε διάφορες κατηγορίες, πολύ λεπτά, εσωθερμικά γάτια, πολύ χοντρά, από πούπουλο ή μέχρι και χούφτες έτσι, που φοράνε σε πολύ ψηλά βουνά. Πάλι είναι μια επιλογή που εμείς αναλόγως θέλουμε να κάνουμε, την εξόρμησή μας παίρνουμε και μαζί μας. Συνήθως και 2 ζευγάρια γάτια και 3 ζευγάρια γάτια καλό είναι να τα έχουμε μαζί μας, εάν η εξόρμησή μας προϋποθέτει δύσκολες συνθήκες με κρύο, χιόνια και οτιδήποτε άλλο. Οι κάλτσες, οι οποίες θα είναι ή ας πούμε μακριές μέχρι και να μας καλύπτει τη γάμπα ή κοντές, αναλόγως τι θέλουμε να κάνουμε στην δραστηριότητά μας, οι οποίες και αυτές θα είναι από διάφορα υλικά, ώστε να μην υδρώνουν και να μην αναπτύσσονται βακτήρια στα πόδια μας. Και πάμε τρίτο στον εξοπλισμό διανυκτέρευσης. Έχουμε το αντίσκηνο και το υπόστρωμα. Το αντίσκηνο, το οποίο αναλόγως πάλι με την δραστηριότητα που θέλουμε να κάνουμε ή την εποχή, χωρίζεται σε κατηγορίες, έτσι, 3-4 εποχών λέμε. Αυτό το λέμε γιατί ένα αντίσκηνο το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε το χειμώνα, έτσι, το καλοκαίρι θα μας ζεσταίνει πάρα πολύ, δηλαδή είναι πάρα πολύ ενισχυμένο ή το υλικό ή οι μεμβράνες ή κάποια σημεία ας πούμε, που έχει για εξαερισμούς είναι τόσο μικρά που το καλοκαίρι θα σκάσουν τη μέσα και συνήθως βγάζουν και το εξωτερικό κάλυμα και μένουμε μόνο με αυτή την κουνουπιέρα που
που έχει από μέσα. Οπότε, αναλόγως τι δραστηριότητα θέλουμε να κάνουμε ή την εποχή, διαλέγουμε και το αντίσκηνο, έτσι. Αυτό εξαρτάται, σας είπα, από το τι θέλουμε να κάνουμε. Και είμαστε καλυμμένοι για τη δραστηριότητα που θέλουμε να κάνουμε. Και πάντα το μοιράζουμε σε όσοι είμαστε, ας πούμε, δεν το παίρνει ένα μόνο κόμμα το ένας να το κουβαλάει το αντίσκηνο, το μοιράζουμε σαν αναλόγους σε όσοι είμαστε στην πορεία. Το υπόστρωμα, δηλαδή το κάρμα που λέμε, αυτό τα αναδιπλώμενα για μένα είναι τα καλύτερα. Δεν ξέρω αν έχετε εσείς κάποια άλλη. Φουσκωτά. Ή φουσκωτό, απλώς το φουσκωτό είναι. Μπορεί να τρυπήσει. Αυτό είναι σκυλί. Αυτό το συγκεκριμένο, Της θέρμαρες το καλύτερο. Αυτό είναι το συγκεκριμένο της θέρμαρες, το αναδιπλώμενο, που είναι σαν αυγοθήκες. Για μένα είναι το καλύτερο υπόστρωμα που μπορείς να έχεις. Το φουσκωτό είναι καλό, αλλά δεν ξέρεις τι μπορεί να σου συμβεί και να τρυπήσει. Μου έχει τρυπήσει φουσκωτό και έχω βλαστημίσει. Διότι εκεί που πήγα και πλέον δεν έχεις μόνωση, θα είναι άχρηστο στην ουσία. Οπότε καλό είναι αυτό του είδους του υπόστρωμα. Και πάμε στους υπνόσακους, είναι ο κουκουλένιος και ο συνθετικός. Εδώ ίσως θα αναπτύξουμε καλύτερα τις ιδιότητες του ενός από του άλλου, σε σχέση και με τα ρούχα που είπαμε πριν. Λοιπόν, ο κουκουλένιος είναι πιο ζεστός για το ίδιο βάρος. Πιο ελαφρύς και πιο συμπιέσιμος. Απορροφά ευκολότερα την υγρασία, χάνει όμως τη μονοτική του ικανότητα αν βραχεί και στεγνώνει δύσκολα. Αντέχει περισσότερα χρόνια, αλλά θέλει μεγαλύτερη προσοχή στη χρήση και στη συντήρηση, γιατί δεν μπορείς και εύκολα να το συντηρήσεις. Δηλαδή δεν μπλένεται εύκολα. Είναι πιο ακριβώς, αλλά για περισσότερα χρόνια. Και πάμε στο συνθετικό. Είναι λιγότερο ζεστός για το ίδιο βάρος. Είναι αυτό που είπαμε το feeling. Έτσι. Πιο βαρύς και πιο ογκώδης. Απορροφά δύσκολα όμως την υγρασία και διατηρεί τη μονοτική του ικανότητα να βραχεί και στεγνώνει πιο γρήγορα. Έτσι. Δηλαδή είναι αυτό που είπε και ο Βαγγέλης, ότι μπορούμε να το βουτήξουμε μέσα σε ένα κουβά και δεν κάνει την ιδιότητά του. Αντέχει λιγότερα χρόνια, αλλά θέλει λιγότερη προσοχή στη χρήση και στη συντήρηση. Είναι πιο φθηνός, αλλά θα χρειαστεί αλλαγή σε λιγότερα χρόνια σε σχέση με έναν κουκουλένιο, ο οποίος θα μας κρατήσει μια ζωή. Και εδώ είναι το Bivisac, είναι ένα ύφασμα, πάλι ένα σαν υπνόσακος, έτσι, από πολύ μικρό ύφασμα, ο οποίος μπορείς άμα θες να γλιτώσει το βάρος της σκηνής, είναι μια λύση, είναι μικρό σε όγκο, 300 γραμμάρια, αλλά πρέπει να το συνδυάζεις με ένα πολύ καλό υπνόσακο. Δηλαδή δεν μπορείς εύκολα με αυτό το απλό ύφασμα να μπεις μέσα και να πεις θα γλιτάρω τη νύχτα έξω σε πολύ άσχημες συνθήκες. Αυτά είχα να σας πω. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι σας έδωσα άποψη. Στο τελευταίο τώρα έχεις υπνόσακο, το βάζεις μέσα σε αυτό. Δηλαδή αυτό τι πάρεις, σαν το αντίσκηνο. Αυτό είναι. Δεν αφήνει τον υπνόσακο να βραχεί. Δεν αφήνει τον υπνόσακο να βραχεί. Στην ουσία ένα υλικό σαν να μην τον θερήσει ο αέρας, τον υπνόσακο, τον τρυπήσει ο αέρας. Είναι το Bivisac. Δεν σαν το κάνω. Δηλαδή είναι αυτό που σας είπα πριν, αν θέλετε να κάνετε μια εξόρυξη και είναι μονοήμερη, αλλά μπορεί κάτι, δεν ξέρω εγώ, να μην σας αρέσει καλά, το βάζεις μέσα στο σακίδιό σου, σε περίπτωση που διανυκτερεύεις έξω, σε προστατεύει από τον αέρα, σαφώς έτσι. Και κάποια από αυτά είναι και μεμβράνες που σε προστατεύουν και από την βροχή. Όλα πια μεμβράνες, δεν υπάρχει. Όλα πλέον είναι μεμβράνες, ας πούμε, αυτά που βγαίνουν. Τα παλιά που είχαμε τα αλουμινόπωνα και κρατούσαν το νερό μέσα. Αυτά. Να πω σε ένα άλλο πράγμα.